Και δράκος άμα υπάρχει, με το μαχαιρώσει κάποιο έντε και άλλο. Δεν είναι και το θέμα happy end, το end αφορά εσάς. Για μας είναι αρχή. Έλα, ρώτησε, παρακαλώ. Λοιπόν, επομένως, σήμερα η ρητορική η οποία ακολουθείται από τους συγκυβερνώντες προκειμένου να εκφοβήσουν εκ νέου τον ελληνικό λαό, απέτυχε. Πέρασε λοιπόν, συνεχίζουμε να λέμε την πολυγλωσία. Δεν είναι ρητορική. Είναι συγκεκριμένα, κύριε Γεροβασίλη. Η οικονομία, ξέρετε. Αλλά δεν μπορώ να προσπερνάω σχολεία στα τα προηγούμενα. Τα νούμερα έχουν την τάση να εκδικούνται. Και να σας θυμίζω λοιπόν τα νούμερα, την εξάμηνη παράταση των ομολόγων του Μαρτίου από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Σας το θυμίζω, ναι, για να μην την πετάμε την μπάλα στην εξέδρα, διότι αυτό είναι γεγονός. Και είναι γεγονός που έγινε χθες. Έγινε, όντως. Αλήθεια είναι αυτό. Έτσι, είναι αλήθεια και αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει. Αντιλαμβάνεστε ότι ό,τι και να λέει ο Σαμαράς σήμερα, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έκανε αυτό. Επομένως δεν υπάρχει. Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι δεν υπάρχει δηλαδή το παραμύθι πια. Οι ξένοι θα αλλάξουν με βάση αυτά που λέτε εσείς. Διεθνώς, και στην Ευρώπη έχουν αλλάξει. Μόνο εδώ ακούμε μόνο το κακό πράγμα. Δεν ακούγεται ούτε γράφεται στην Ευρώπη. Ακούμε, γιατί δεν τα ακούμε όλα. Όχι, δεν μιλάω για εσάς προσωπικά. Για όλους, τα ακούμε όλα. Λέω γενικώς. Αλλά ακούμε και τους διεθνείς παράγοντες. Γενικώς τι συνηθίζεται να λέγεται, ας πούμε, στις συζητήσεις. Ότι η κρίση δεν μπορεί να λυθεί κατά αυτόν τον τρόπο και ότι η κρίση δεν είναι ελληνική. Επομένως, έχουμε τη δήλωση της Ιρλανδίας που ζητάει να ανοίξει η διάσκεψη για το χρέος, η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, είναι η αντίδραση ενός κράτους ήδη. Και σας θυμίζω όλα αυτά τα οποία γράφονται και συζητούνται από πολλούς οικονομολόγους και διάφορα φαντς κλπ. Αυτές τις μέρες. Ότι πρέπει η κατάσταση να ανατραπεί και η λιτότητα δεν πάει άλλο και το ελληνικό χρέος δεν είναι βιώσιμο. Διαλέξατε. Και το ελληνικό χρέος δεν είναι το βιώσιμο. Σόιμπλε τον ακούσατε τι είπε. Ο Σόιμπλε αυτό θα έλεγε. Α, δεν σ' άρεσε ο Σόιμπλε. Η Ιρλανδία σ' άρεσε. Εντάξει. Μα ο Σόιμπλε, το Σόιμπλε περισσότερο από τους Ιρλανδούς, αν με ρωτάτε. Ο Σόιμπλε όποτε μιλάει, όχι σας αναφέρω, ένα κλίμα. Εντάξει. Ο Σόιμπλε μιλάει και ακολουθεί τη λογική να παρέμβει στις εκλογές του ελληνικού λαού στις 25 του Γενάρη. Αυτό κάνει και έχει ξεσηκωθεί και η Γερμανία. Δεν παρέμβαινε, όλοι έχουν μιλάνε. Έχουν ξεσηκωθεί και η Γερμανία. Όλοι μιλάνε, κύριε Γεροβασίλη. Το σταμάτησαν λίγο όπως προσέξατε, γιατί συνάντησαν την αντίδραση των λαών τους. Ναι. Και γιατί έγιναν και αυτοί. Γιατί είναι ρεαλιστές και βλέπουν τι πρόκειται να συμβεί. Λοιπόν, οι εκλογές στις 25 του Μαρτίου, οι οποίες φέρνουν φυσικά την εκλογική νίκη του ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύουμε. Μην ορκίζεστε ακόμα, είναι νωρίς λιακή. Εκτίμηση κάνω. Εντάξει, εκτίμηση κάνω. Έρχομαι από τον νομό μου, έρχομαι από μια μεγάλη περιοδία, από μια πολύ συντηρητική περιοχή. Από είμαι από τον νομό Άρτας. Συντηρητική εννοώ. Πολιτικά εκλογική. Τα Τρίκαλα δεν πάει καλά. Λοιπόν. Και, προβληματίζεται ο κόσμος γιατί το ποια είναι η αλήθεια. Πιστέψτε με, δεν το λέω για να το πω. Τα νούμερα τα οποία εγώ διαπιστώνω στον νομό Άρτας και έχω εκλογική εμπειρία. Είναι νούμερα αυτοδυναμίας του ΣΥΡΙΖΑ. Σε έναν νομό. Τώρα είναι εκείνο ο πρόεδρος, δεν πιάνεται. Ο πρόεδρος προχθές ανακοίνωσε την υποψηφιότητά του. Ναι. Και βεβαίως θα συμβάλλει. Είναι και η καταγωγή του από εκεί. Βεβαίως είναι η καταγωγή του και γι' αυτό και είναι ο ίδιος υποψήφιος και στο νόμο Άρτα σαν δεύτερη περιφέρεια. Λοιπόν. Πάμε λίγο στα συγκεκριμένα. Εσείς θα μπείτε στην επόμενη. Επομένως, το κλίμα αλλάζει και αλλάζει υπέρ της δικής μας διαπραγματευτικής γραμμής. Δεν μας λέτε για το κλίμα. Εμείς οικονομικά μιλάμε εδώ. Εσείς λέτε σας μιλάω, θα κάνουμε θαύματα. Σας μιλάω για τις συνιστώσεις της διαπραγμάτευσης. 30 δις είναι πραγματικά που λέει η κυρία Δρέτα. Αυτά είναι νούμερα συγκεκριμένα που είναι μπροστά μας. Δεν είναι μύθος, ξέρετε. Να ούτε είναι επίπεδο κλίματος. Εγώ μπορώ να σας βρω νούμερα μέχρι το 20, τότε πέστε που υπόσχεται. Μας ένα, κυρία Γεροβασίλη, πέστε μας ένα, παρακαλώ, μέχρι το 20. Θέλετε να αμφισβητήσω τα δικά σας νούμερα. Όχι, θέλω να μας πείτε εσείς ένα δικό σας. Εγώ θετικά το λέω. Πείτε μας ένα δικό σας νούμερο. Κοιτάξτε, που αποδεικνύει επειδή ότι αυτά που λέμε όλοι οι υπόλοιποι είναι παραμύθια και φόβος. Μια συζήτηση και δεν πλειοδοτούμε ή μειοδοτούμε νούμερα στις πλάτες του ελληνικού λαού. Δεν είναι τόσο απλά μα τα πράγματα. Μα τι εννοείτε με τα νούμερα βασανίζεται ο ελληνικός λαός 5 χρόνια. Γι' αυτό το λέω έτσι. Δηλαδή η ανεργία είναι ένα νούμερο. Έτσι. Σας παρακαλώ. Ο κατώτατος μισθός είναι ένα νούμερο. Στον αέρα. Η σύνταξη πετάτε είναι ένα τρίτο. Το χρέος είναι ένα τέταρτο. Πείτε μας ένα. Κυρία Δρέτα, πιστική. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πώς είναι. Πέστε μας πώς είναι για αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, τα κόμματα τα οποία στηρίξετε να τους ζητήσετε να σας απολογηθούν γιατί μας λείπουν αυτά τα νούμερα. Δεν θα απολογηθεί ο ΣΥΡΙΖΑ γι' αυτό. Δεν θέλω να απολογηθείτε. Θέλω να κάνετε μια θετική πρόταση να καταλάβετε.
καταλάβουμε όλοι να μας πείσετε. Δεν χρειάζεται να καταλάβετε εσείς. Καταλαβαίνει ο ελληνικός λαός. Εσείς δεν θα καταλάβετε ποτέ. Μπορεί να χρειαστείτε μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία την επόμενη μέρα. Μπορεί να χρειαστείτε μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Οπότε προσπαθήστε να πείσετε και τον τελευταίο πολίτη αυτής της χώρας. Οπότε κάτι πέστε μας ένα νούμερο. Όχι, μιλώ για μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία που χρειάζεται να διαμορφωθεί στην επόμενη Βουλή, κυρία Επειδή αυτό είναι αδύνατο να συνεχίσουμε. Μισό λεπτό. Είναι μερικά πολύ συγκεκριμένα, κυρία Δρέτα. Θα βγει από την κάλπη στις 25 του μηνός. Κυρία Γεροβασίλη, η πλειοψηφία. Καμία, η πλειοψηφία θα αποφασίζει. Έτσι γίνεται κάθε φορά. Η πλειοψηφία έχει αποφασίσει τι θα κάνει με αυτή την έρευνα, τη διαπραγμάτευση, ναι ή όχι. Και όταν λέω έχει αποφασίσει, λέω επειδή ο χρόνος είναι και χρήμα εκτός των άλλων, αλλά είναι και δεδομένος. Λέει λοιπόν. Εμείς έχουμε και κάτι διαδικασίες εκλογής πρόεδρου. Ποιο θα ψηφίσουμε δεν ξέρουμε ακόμα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχουμε και τη διαδικασία πρόεδρου. Θα πάνε τα πράγματα, θα είναι ένα μήνα. Μέχρι να φτιαχτεί κυβέρνηση, να φτιαχτεί κυβέρνηση κτλ. Θα περάσει και κανένα εικοσαήμερο. Το κράτος δεν διαλύεται. Καθόλου δεν διαλύεται. Καθόλου δεν διαλύεται, λέω λοιπόν. Ένα κράτος να μην λέμε και αυτό τον μπαμπούλα. Όχι, δηλαδή. Όχι, αφήστε, δεν θέλω να συζητάμε με υπόρους τρομολαγνικούς, υπόρους πραγματικούς ρεαλιστικούς θέλω να συζητάμε. Λέω λοιπόν. Ή έχει κανείς μια γραμμή που λέει ότι εγώ, παιδιά, να σας πω κάτι, δεν τα θέλω τα 7,5. Δεν τα χρειάζομαι. Τα άκουσα από την κυρία Βαλαβάνη. Σεβαστό, πρέπει να μας πείτε αν τα χρειαζόμαστε ή όχι. Δεν τα θέλουμε. Αλλά αυτό είναι μια κουβέντα που θα μας την πείτε εσείς. Λέει λοιπόν, ή εγώ δεν με ενδιαφέρει, διότι έχω το δικό μου πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης με διασφαλισμένους πόρους, εκ των οποίων πόρων πρέπει να παραδεχτούμε άπαντες ότι ένα τμήμα είναι ευρωπαϊκά λεφτά. Είναι διασφαλισμένοι πόροι λοιπόν για το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Άρα εγώ, επειδή είμαι εναντίον του μνημονίου, δεν συζητάω το κλείσιμο. Τη αξιολόγηση. Δεν με απασχολεί, δεν θέλω τα λεφτά κτλ. Τα έχω διασφαλίσει. Ένα. Επομένως, δεν ζητάω παράταση και επομένως, το μόνο το οποίο συζητάω είναι μόνο το χρέος. Ή αυτή είναι η άποψη. Ή η άποψη είναι, εγώ πάω για μια νέα ευρωπαϊκή συμφωνία ή ένα νέο ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Γιατί το έχετε δηλώσει ότι το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑ θα το πληρώσετε. Επομένως, πάω για ένα νέο μια νέα ευρωπαϊκή συμφωνία που το είπε ο κύριος Τσίπρας προχθές στον κύριο Χατζηνικολάου. Και αυτή η νέα ευρωπαϊκή συμφωνία θα δούμε τι θα έχει. Κάπου θα βρούμε το μέσο όρο. Και δεν θα υπάρξει περίπτωση ούτε εξόδου από τη χώρα κτλ. Τι από τα δύο θα γίνει. Για να γίνει η Ευρωπαϊκή Συμφωνία, θέλει παράταση. Είπατε δύο πράγματα τα οποία δεν συγκρούονται. Είπατε δύο πράγματα που δεν συγκρούονται. Κατά τη γνώμη μου. Απλώς τα είπατε με διαφορετικά λόγια. Και είναι συνώνυμα. Για πείτε μου. Λοιπόν, η διαπραγμάτευση παράταση η οποία θα ξεκινήσει την επομένη, η πραγματική πρώτη και μοναδική διαπραγμάτευση που θα γίνει για τη χώρα, δεν έχει να κάνει με το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι εκτός διαπραγμάτευσης και δεν επηρεάζει. Θα εφαρμοστεί έτσι κι αλλιώς. Βεβαίως. Θα εφαρμοστεί έτσι κι αλλιώς. Γι' αυτό είναι τα άμεσα μέτρα της πρώτης περίοδου του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Δεν είναι όλο το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, καλά, προφανώς. Έτσι. Λοιπόν, επομένως, η διαπραγμάτευση θα ξεκινήσει την επόμενη. Το ξέρουμε κι εμείς, το ξέρουν και εκείνοι. Διότι διαπραγμάτευση μέχρι σήμερα δεν είχαμε. Το αποτέλεσμα αυτής της διαπραγμάτευσης δεν νομίζω ότι είναι κανείς ο οποίος θα το πει σήμερα. Ούτε από το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε από κανένα. Ούτε εμείς θα το πούμε, αλλά δεν θα το πούμε, αλλά δεν θα το πούν ούτε οι συγκυβερνώντες για τον απλό λόγο ότι δεν το δικαιούνται. Δεν το δικαιούνται. Μισό λεπτό. Ο καθένας στη θέση του. Προσπαθήσεις, κύριε Ρίγα. Ο καθένας. Απαντήσετε όμως και στο ερώτημα, κύριε Ρίγα, από τη δική σας πλευρά.